Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης. Καλώς ορίσατε στο IT Pro Dev Connections 2020. Εδώ είναι οι sponsors του event και πάμε τώρα να δούμε Give life to your bot using Azure Bot Service. Τι είναι το Azure Bot Service? Το Azure Bot Service και το Bot Framework παρέχουν εργαλεία για τη δημιουργία, δοκιμή, ανάπτυξη και διαχείριση έξυπνων bots όλα σε ένα μέρος μέσω χρήσης Modular και Extensible Framework που παρέχεται από το SDK. Εργαλεία, templates, AI services και πολλά άλλα. Φτιάξτε ένα δικό σας bot με τη χρήση ανθρώπινης γλώσσας, μπορεί να χειρίζεται ανθρώπινη γλώσσα, έχει ένα open source SDK, αναπτύσσεται σε πολλά κανάλια για να μπορεί να επεκτείνεται σε πολλούς χρήστες και μπορείτε να το ενσωματώσετε σε διάφορες virtual assistant. Στην εικόνα μπορείτε να δείτε πολλές από τις υποστηριζόμενες τεχνολογίες που μπορείτε να κάνετε integrate στον bot και μερικές από τις περιπτώσεις χρήσης. Το LUIS ή αλλιώς Language Understanding Intelligence Service είναι ένα cloud-based API που εφαρμόζει custom machine learning intelligence στη συζήτηση του χρήστη μέσω φυσικής γλώσσας για να προβλέψει τη συνολική σημασία. Είναι σχεδιασμένο να αναγνωρίζει πολύτιμες πληροφορίες όπως είναι τα intents και τα entities. Παρέχει ισχυρά developer tools τα οποία προσαρμόζονται σε pre-built apps όπως calendar, music, διάφορα devices. Χρησιμοποιεί active learning για τη βελτίωση της ποιότητας των μοντέλων φυσικής γλώσσας και είναι πιο scalable και μπορεί να μπει enterprise grade σε εταιρείες. Εδώ βλέπουμε ένα LUIS request. Στέλνουμε I want to call my HR rep και βλέπουμε ότι το top intent είναι το HR contact και το type, το entity, είναι το call. Θα τα δούμε και στη συνέχεια. Κάτι άλλο, το Q&A Maker είναι ένα API service που βασίζεται στο cloud και είναι μέρος των Azure Cognitive Services. Σας επιτρέπει να δημιουργείτε επίπεδο συνομιλίας, ερωτήσεων-απαντήσεων, questions και answers πάνω από τα υπάρχοντα δεδομένα σας και σας δίνει τη δυνατότητα να δημιουργήσετε knowledge bases και να εξάγετε ερωτήσεις και απαντήσεις και τις ενσωματώσετε στον bot σας. Εδώ μπορούμε να βρούμε κάποια samples, να δω και το link στο GitHub, τα οποία βρίσκονται είτε σε .NET, C#, JavaScript και Python. Πάμε τώρα να δούμε τον κώδικα. Πάμε τώρα να φτιάξουμε το δικό μας bot. Φαντάζομαι όλοι έχετε δει το Azure Portal. Πάμε να ψάξουμε για Web App Bot στο Marketplace και το επιλέγουμε. Αυτά τα κάνουμε τώρα στα γρήγορα. Το Bot Handle είναι το ονοματάκι του bot μας. Το Resource Group. Αυτά είναι τα Resource Group που έχω. Θα φτιάξω ένα καινούριο για καλύτερη οργάνωση κυρίως. IT Dev Pro. Το Pricing Tier θα κρατήσω αυτό που έχω. Basic Bot είναι καλύτερα από Echo Bot επειδή μας δίνει LUIS. Μας συνδέει κατευθείαν με το LUIS. Θα αλλάξω το LUIS account. Δεν θα βάλω αυτό που έχω ήδη. Θα φτιάξω ένα για αυτό το event. Και θα αλλάξω και το Service Plan στον default που μου δίνει. Αυτά είναι βασικά. Πατάμε Create και έχουμε το δικό μας bot. Με τη δύναμη του video editing θα προχωρήσουμε ό,τι έχει γίνει ήδη deployed και μας βγάζει σε αυτή εδώ τη σελίδα. Ωραία, εδώ μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Εμείς πάμε στο build, μπορούμε να κατεβάσουμε τον emulator, θα μας βγάλει αν πατήσουμε τον emulator στο GitHub. Εμείς θα πατήσουμε download bot source code, πατάμε yes και θα μας φτιάξει το source code. Περιμένουμε λίγη ώρα. Το ετοιμάζει. Τέλεια. Τώρα μπορούμε να το κατεβάσουμε. Πατάμε download και το κάνουμε save. Έτσι το κάνω save σε αυτό το φάκελο. Τώρα θα φέρω το φάκελο και το κάνω extract. Ωραία. Και μας βγάζει ένα project στο Visual Studio. Πατάμε το SLN και ανοίγουμε το Visual Studio με το project μας. Μισό λεπτό να μπουτάρει. Τέλεια. Να το. Το πρώτο πράγμα που πάμε να κάνουμε όταν το κατεβάσουμε είναι να πάμε στο appsettings.json και να σβήσουμε τα Microsoft App ID και Microsoft App Password επειδή με αυτά δεν τρέχει στον emulator και θα είναι θέμα. Θα κάνουμε comment out και τρέχουμε κανονικά. Θα ανοίξω και τον emulator, μας πετάει αυτό το παράθυρο μόλις τρέξει. Τώρα θα πάω να ανοίξω τον emulator να δούμε πώς δουλεύει.
Περιμένουμε λίγο να μπουτάρει ο emulator. Ωραία. Πατάμε OpenBot και βάζουμε το URL. Έχω ήδη κάποια. Αυτό το URL το βρίσκουμε από πίσω. Μας λέει είναι εκεί hostname API messages ή το localhost 3978. Αυτό βάζω εγώ. Συνεχίζουμε. Μας πετάει αυτό εδώ, την κάρτα και what can I help you with today, say something like book a flight. Είναι το functionality που έχει ήδη τον bot. Εμείς θα φτιάξουμε ένα weather bot σήμερα. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα intention που υπάρχει ήδη. Θα του πούμε what's the weather ή what the weather like και λέει to do get weather flow here. Υπάρχει σαν branch, σαν intention, αλλά δεν κάνει τίποτα. Περιμένει ένα καινούριο flow. Εμείς θα φτιάξουμε αυτό το καινούριο flow. Πάμε πίσω στο Visual Studio, θα κλείσουμε τον bot που τρέχει. Πάμε πρώτα στα channels και θα συνδέσουμε τον bot μας με το Teams. Για να δείξουμε πόσο εύκολο είναι να το συνδέσουμε με ένα άλλο channel, θα το βάλουμε στο commercial, όχι στο government. Πατάμε save, agree, προφανώς. Περιμένουμε λιγάκι, ωραία. Εσείς πιθανόν να περιμένετε παραπάνω σε όλα αυτά, κάθε φορά που περιμένουμε, το κόβω λίγο. Ξαναπάμε στο Teams, μας βγάζει αυτό εδώ το link και μας ανοίγει το Teams κατευθείαν. Εδώ μπορούμε να μιλήσουμε στον bot μας. Hello. Εντάξει, μας πέταξε 2 φορές το greeting message. Το κάνει μερικές φορές. Οκ, είναι επειδή το άνοιξε. Αν του πούμε what's the weather like, μας απαντάει ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Δουλεύει κατευθείαν στο Teams τον bot. Αν του πούμε hello, θα μας πει ότι δεν κατάλαβε τι του είπε. Οπότε δεν είναι conversational αρκετά. Αλλά εντάξει, κάνει τα βασικά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε το Louis. Τι το κάνει να καταλαβαίνει για το weather, για το book a flight ή οτιδήποτε. Επιλέγουμε το subscription. Αυτό το Louis.ai είναι το Louis service. Επιλέγουμε το authoring resource που βάλαμε πριν και έχουμε το app. Εδώ μας λέει ότι το from και το to είναι deprecated. Εντάξει, προχωράμε, δεν μας ενοχλεί, δεν θα χρησιμοποιήσουμε καν. Αυτά είναι τα intents. Τον book a flight, το cancel, τον on και τον get weather που χρειαζόμαστε εμείς. Πρακτικά τι κάνουν τα intents? Τα intents είναι το intention του χρήστη να κάνει κάτι. Αν του πω ας πούμε open the lights in the living room, το open the lights είναι το intention και το living room είναι το entity. Εμάς μας ζητάει το daytime V2 σαν entity, επειδή θα ζητάμε πότε θες τον καιρό, πότε θες το forecast. Οπότε το daytime μας βολεύει, θα το χρησιμοποιήσουμε. Θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το entity και το άλλο intent. Αλλά δεν μας ενοχλούν να υπάρχουν. Μπορούμε να βάλουμε ό,τι θέλουμε εμείς, αλλά αυτά χρησιμοποιούμε. Εδώ είναι τα endpoint utterances. Το what's the weather like είναι σωστό, get weather. Το hello είναι cancel, δεν θέλουμε να το αλλάξουμε, πατάμε χ. Έτσι τώρα κάναμε κάποιες αλλαγές, πατάμε train για να κάνουμε train τον bot μας. Μόλις έγινε trained, το κάνουμε και publish production slot και περιμένουμε. Θέλει συχνά περίμενε. Πρέπει να περιμένουμε ειδικά στις αρχές και όποτε γίνεται train πρέπει να ξαναγίνει publish, θα περιμένουμε λιγάκι. Πάμε πίσω στο project να δούμε το main dialog, πώς δουλεύει το bot. Είναι ο διάλογος του bot. Αρχικά είναι τα steps, το intro step, το act step και το final step. Αυτά εδώ είναι το πώς λειτουργεί τον bot, τα στάδια του bot. Είναι waterfall, το ένα μετά το άλλο. Το intro step μας πετάει το μήνυμα το what can I help you with today, say something like book a flight και ξέρω εγώ. Αυτό μπορούμε να το αλλάξουμε, μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Κοιτάει και αν είναι configured το Louis. OK. Μετά από το μηνυματάκι στην αρχή πάμε στο act step passing, εκεί που δέχεται το input του χρήστη. Βλέπουμε μια switch που κάνει switch σε όλα τα top intents του Louis. Το get weather είναι αυτό που μας ενδιαφέρει. Έχει και το intent book a flight και έχει και τον default που κάνει όλα τα άλλα. Εμείς θέλουμε τον get weather. Βλέπουμε και το to do get weather flow here. Μας νοιάζει. Το τελευταίο step είναι το step που θα πει what else can I do for you, ή θα σου πει αν έχεις flight, θα σου πει I have you booked to τάδε. Είναι το what else can I do for you πρακτικά. Είναι ξανακάνει reset του dialog. Ωραία. Εμάς μας νοιάζει το get weather και θα πάμε να φτιάξουμε ένα δικό μας διάλογο
όταν μπαίνει σε αυτό το intention, στο get weather. Πώς φτιάχνουμε? Πατάμε δεξί κλικ στα dialogues, καινούριο class. Αυτό. Και θα το ονομάσουμε new dialog. Ωραία. Τώρα πάμε να το κάνουμε να κάνει inherit το component dialog και πάμε να φτιάξουμε το διάλογό μας από την αρχή, from scratch, για να το δούμε καλύτερα. Βέβαια θα το βάλω στο γρήγορο. Θέλουμε πρώτα το place που θα είναι η τοποθεσία που θέλουμε τον καιρό, για παράδειγμα η Αθήνα. Το time που είναι το πότε θέλουμε τον καιρό, για παράδειγμα αύριο. Και τώρα φτιάχνουμε το dialog, θα φτιάξουμε το constructor, έτσι, που είναι, το βάζουμε τον base και εδώ θα βάλουμε μέσα όλα τα είδη διαλόγου. Πρακτικά το text prompt είναι το prompt που χρησιμοποιούσαμε μέχρι τώρα, που είναι να απαντήσει με text ο χρήστης. Θα βάλουμε και το confirm prompt, που κάνει confirm κάτι, πρακτικά απαντάει με ναι και όχι. Μπορείς να το γράψεις, αλλά θα σου βγάλει και κουμπάκια να απαντήσεις ναι και όχι. Και βάζουμε και το waterfall dialog, που είναι το structure που χρησιμοποιούμε, έτσι, το ένα step μετά το άλλο, πρακτικά αυτό μας λέει. Ωραία. Τα βάζουμε όλα εκεί. Τώρα θα βάλουμε τα steps. Μισό λεπτάκι, έχει ένα θέμα, κάτι έχω προσθέσει. Όχι, ok. Location step async είναι το πρώτο. Time step async είναι το δεύτερο. Confirmation είναι το τρίτο step. Και το τελευταίο είναι το final, που θα βλέπει ότι όλα έγιναν σωστά. Αν δεν έγινε, θα σας ξαναβάζει στο διάλογο. Έχω ξεχάσει εκεί. Όντως είχα ξεχάσει μια παρένθεση. Την φτιάχνω. Ωραία. Τώρα κάνουμε initialize τον dialog. Και πάμε στα steps μας. Φτιάχνουμε το πρώτο, είναι tasks και είναι όλα σύγχρονα. Dialog turn result, ο τύπος του. Και είναι το location step async. Θέλουμε ένα step context, ένα waterfall step context, που το ονομάζουμε step context. Και ένα cancellation token. Το cancellation token δεν είναι αναγκαστικό, αλλά το βάζουμε. Τώρα θα φτιάξουμε το message. Το message text είναι αυτό που θα εμφανίζεται. What is your location? Έτσι, αυτό θα το ρωτάει τον bot όταν μπει σε αυτό το διάλογο. Prompt message είναι ένα message factory για να το εμφανίσει και θα πούμε ότι το text είναι το message που έχουμε φτιάξει ήδη. Έτσι, ο λόγος που το γράφουμε δύο φορές είναι διότι τη δεύτερη φορά είναι το τι θα πει το bot. Αν μπει σε channel το οποίο μπορεί να μιλήσει, για παράδειγμα το συνδέσουμε με Alexa, που είναι virtual assistant και μπορεί να μιλήσει με τον χρήστη, θα πει το δεύτερο μήνυμα. Μπορούμε να το δούμε. Το πρώτο είναι αναγκαστικό, το δεύτερο, αν θέλουμε, το βάζουμε και είναι το τι θα πει το spoken channel. Και μετά κάνουμε return, await, προφανώς για να περιμένει, το step context.prompt async για να πετάξει το prompt. Και είναι text prompt αυτό που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Τα prompt options είναι το prompt message που θα δώσουμε και του δίνουμε και το cancellation token. Αυτό τώρα είναι ένα φυσιολογικό step, δουλεύει κανονικά. Το κάνουμε copy-paste και το αλλάζουμε σε time step και απλά αλλάζουμε το μήνυμα, τόσο απλά. Specify the time of the forecast. Έτσι. Και τώρα έχουμε φτιάξει και το δεύτερο step. Τώρα θέλουμε να φυλάμε αυτό που απαντήσει ο χρήστης στο προηγούμενο step, το place. Και είναι από το step context θα το πάρουμε, που παίρνει το function. Step context.context.activity.text είναι ακριβώς αυτό που έγραψε ο χρήστης. Τώρα πάμε να φτιάξουμε το confirmation, που θα κάνει confirm ότι αυτά που έδωσε ο χρήστης είναι σωστά, αλλιώς θα ξαναξεκινάει το διάλογο από την αρχή. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο το φτιάχνουμε. Έτσι, πάλι
τα ίδια του δίνουμε, ένα waterfall step context και ένα cancellation token. Τώρα θα πρέπει να φυλάει το time που του δίνουμε στο προηγούμενο function, στο προηγούμενο step. Εμείς το time θέλουμε να το παίρνουμε από Louis, σαν entity, εκείνο το datetime που είδαμε πριν. Οπότε πάμε και αντί read only το κάνουμε static, το Louis Recognizer, και θα φτιάξουμε ένα getter για το Louis Recognizer. Είναι πολύ απλό, απλά ένα getter και θα δουλεύει κανονικά το Louis. Δεν είναι κάτι, απλά πρέπει να αλλάξουμε από readme σε static. Τώρα το time θα κάνει ένα request στο Louis service και θα παίρνει το entity που θα είναι το datetime. Οπότε θα φτιάξουμε ένα Louis result και αυτό θα παίρνει το μήνυμα που το επιστρέφει το Louis. Θα κάνει ένα request. Είναι flight booking τώρα για λόγω χρόνου. Δεν θα αλλάξουμε το class, το όνομα του class. Θα αφήσουμε flight booking επειδή έτσι ήταν εξ αρχής. Και τώρα το time είναι το Louis result .entities.datetime. Ωραία. Αυτό επιστρέφει ένα array, οπότε παίρνουμε το πρώτο από το array, το first default, και το διαβάζουμε σαν string. Αυτό είναι datetime spec, νομίζω ο τύπος του. Εμείς το παίρνουμε σαν string τώρα αρχικά. Να δούμε ότι δουλεύει. Κάνουμε copy-paste τα μηνύματα από πάνω όπως ήταν. Του λέμε please confirm that you want the weather at αυτό το place που μας έχεις πει και αυτό το time που μας έχεις πει. Is this correct? Ωραία, και θα μας απαντήσει. Και πάμε τώρα στο final step async. Στο final step θα δούμε, ανάλογα με την απάντηση που έδωσε πριν, αν πρέπει να ξαναξεκινήσουμε από την αρχή αυτό το διάλογο ή να σταματήσουμε αυτό το διάλογο, να τον τελειώσουμε, να δώσουμε πιθανόν μια απάντηση και να ξαναπάμε στον αρχικό διάλογο. Έτσι, στο main dialog που είχαμε πριν. Γράφουμε τώρα τα κλασικά που γράφουμε πάντα και τώρα θα βάλουμε μια if. Ωραία, το κάνουμε cast symbol, αυτό που απάντησε, το result, το step context, αυτό που απάντησε ο χρήστης. Και αν είναι σωστό, τότε κάνουμε return το end dialog και κάνουμε call to API για να του πει τον καιρό. Αν όχι, τότε ξαναξεκινάμε το διάλογο από την αρχή επειδή κάτι έχει πει λάθος, να ξαναδώσει τα στοιχεία. Το end dialog είναι αυτό που σταματάει το διάλογο, το begin dialog async είναι αυτό που ξεκινάει τον καινούργιο διάλογο. Το final είχε ένα τυπογραφικό λάθος εκεί, ok, το φτιάχνουμε. Στη startup πρέπει να βάλουμε τον καινούργιο μας διάλογο, έτσι. Προφανώς πάμε στη startup και του λέμε έχουμε έναν καινούργιο διάλογο και πάμε να τη δώσουμε και στο main dialog για να μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Θα πάμε να το δώσουμε σαν όρισμα στην αρχή, στο constructor, θα τον κάνουμε add στο constructor, add dialog, το new dialog που γράψαμε τώρα. Και μετά το μόνο που παίρνει είναι να πάμε και να του πούμε χρησιμοποιεί το όταν έχεις το intention get weather, φέρε αυτό το διάλογο. Οπότε πάμε εκεί και του λέμε return await, step context, begin dialog async, το name του καινούργιου διαλόγου που φτιάξαμε. Το break δεν χρειάζεται επειδή έχουμε το return. Τώρα αν πάμε και το τρέξουμε, θα δούμε ότι τρέχει. Βγάζει πάντα αυτή τη σελίδα στην αρχή και σου λέει ότι το bot σου είναι έτοιμο. Πατάμε ένα restart. Θα του πούμε what's the weather like, αυτό, πίζοντας ότι θα μπει. What's your location? Θα του βάλουμε Athens. Specify the time of the forecast, όπως του είχαμε πει. Του λέμε tomorrow. Η μέρα που το γράφω αυτό είναι 10 Δεκεμβρίου. Το tomorrow θα είναι
11 Δεκεμβρίου, σωστά. Εντάξει, το παίρνει date, spec, date και εκείνο. Οκ, αυτό μπορούμε να το σβήσουμε με ένα regex. Είναι αρκετά εύκολο. Απλά για να το δείχνει καλύτερα στο χρήστη. Τώρα, δεν απάντησε με ναι και όχι το confirmation, επειδή το βάλαμε text prompt. Το κάναμε copy-paste και ξεχάσαμε να το αλλάξουμε. Το αλλάζω σε confirm prompt και δουλεύει κατευθείαν, δεν έχει άλλο θέμα. Τώρα πάμε να αλλάξουμε το πώς εμφανίζει τον datetime. Θα βάλουμε ένα regular expression. Δεν θα κάτσουμε να δούμε πώς είναι το regular expression. Τώρα απλά του λέω να κρατάει ό,τι έχει μέσα σε εκείνα τα brackets, τα square brackets. Και δείχνει αυτό. Ωραία. Παίρνουμε το δεύτερο από τα 3. Είναι 0, 1, 2. Παίρνουμε το μεσαίο όταν το κάνει split. Αυτό. Τώρα να δούμε, θα το ρωτήσουμε what's the weather like. Specify the time of the forecast. Και του βγάζει σωστά. Και μας βγάζει το yes και το no. Όταν του λέμε yes, what else can I do for you. Και ξαναπάει ξανά στον ίδιο διάλογο αν θέλουμε. Ωραία. Τέλεια. Τώρα πάμε να βάλουμε στο GitHub το project μας. Αρχικά να βάλουμε το appsettings.json στο git ignore. Ο λόγος που το βάζουμε αυτό είναι διότι αλλάξαμε κάποια πράγματα εκεί μέσα και δεν θέλουμε να πάνε αυτό στα Azure. Πάμε publish με τα default στοιχεία στο GitHub. Βάζουμε weatherbot for IT Pro για description, δεν είναι αναγκαίο αυτό και το κάνω publish. Ωραία, ανέβηκε στο GitHub. Ο λόγος που το έκανα αυτό είναι διότι μπορούμε να πάμε εδώ, αλλάζουμε resource, πάμε στο ίδιο resource group και πάμε στο app service, στο deployment center και μας λέει, όπα, θες να το κάνεις μέσω source control, GitHub, και επιλέγω ναι. Το βρίσκω, το repository που θέλω και δίνω το master branch, προφανώς εντάξει, θα βάλουμε και άλλα branches, όχι μόνο το master branch, δεν θα πετάμε κατευθείαν στο release. Και έτσι το συνέδεσα με τον GitHub, τόσο απλό. Λοιπόν, αυτό είναι το API που θα χρησιμοποιήσουμε για τον καιρό. Αυτό είναι ένα request για την τοποθεσία. Και αυτό είναι ένα request, ξέροντας την τοποθεσία, για τον καιρό. Δεν χρειάζεται keys και τέτοια, είναι απλό site, γι' αυτό το προτίμησα. Απλό API. Λοιπόν, θα φτιάξουμε τώρα στα γρήγορα τα classes για να δεχόμαστε τον JSON. Εντάξει, αυτά δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, έτσι. Εντάξει, παίρνουμε αυτό, θα κάνουμε δύο API calls. Το ένα είναι για να μας δώσει το ID του location και το άλλο είναι για να μας δώσει τον καιρό. Αυτό το class παίρνει το location, έτσι. Αν πάμε να το τρέξουμε μία, ας πούμε, London, εδώ, είναι αυτά που επιστρέφει. Title, location type, wow, ID, αυτά. Αυτά είναι εδώ που βάλαμε μέσα στο class μας για να το κάνουμε deserialize στο JSON. Αυτό είναι για το πρώτο API request. Θα φτιάξουμε και ένα δεύτερο API request, το οποίο θα κάνει αυτό εδώ. Θα βρίσκει τον καιρό. Αυτό το κάνει με το GoID. Δεν μπορούμε να βάλουμε κατευθείαν πόλη. Εντάξει, είναι free API. Έχει όλα αυτά μέσα, έτσι. ID, weather state name, weather state abbreviation, wind direction compass και πάει λέγοντας. Πρέπει να βάλουμε όλα αυτά. Θα τα βάλουμε στα γρήγορα. Φτιάξουμε ένα καινούριο class. Πάμε στο add class. Τέλεια. Το ονομάσουμε weather data και πάμε και το φτιάχνουμε. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, απλά θα κάνουμε πρακτικά copy-paste στις μεταβλητές, έτσι. Τα βάζουμε, το πρώτο, αν χρησιμοποιήσετε αυτό το API, το βάζουμε long, δεν το χωράει στο integer. Και θα βάζουμε και nullable. Εγώ όλους τους αριθμούς τους βάζω nullable επειδή μπορεί να μην σου επιστρέψει κάτι, να μην έχει δεδομένα μέσα και να σου δημιουργήσει πρόβλημα. Κάνω copy-paste είναι βασικά και αλλάζουμε τα ονόματα και τους τύπους. Είναι αρκετά απλό. Και βλέπουμε πως το έκανα, στα γρήγορα μας τρώει χρόνο.
Να το και τον double το έβαλα nullable εκεί. Για να μην μας δημιουργήσει πρόβλημα αν δεν υπάρχει, επειδή όντως πράγματα δεν υπάρχουν. Θα πρέπει να βάλουμε και άλλα checks. Αλλά εντάξει, τώρα λόγω χρόνου δεν θα βάλουμε μόνο αυτό. Το ετοιμάζουμε. Ωραία, μια χαρά. Πάμε να το κάνουμε, να κάνουμε το API call. Θα φτιάξουμε ένα function που θα το κάνει για εμάς, getWeather, και θα καλούμε αυτό και θα μας επιστρέφει τα weather data. Αυτό δέχεται το location σε string και τον date σε datetime, που θα είναι πιο εύκολο να το χειριστούμε. Απλά φτιάχνουμε ένα JSON, ένα request, ένα API request, HTTP, θα δέχεται JSON, το παίρνω όπως είναι από εδώ, αυτό είναι το άλλο, εγώ θέλω μόνο για την πόλη η αρχή. Ωραία, το query, αυτό είναι για London, θα σβήσω το London. Ωραία, και θα βάλω location, είναι το location που θα μας δώσει ο χρήστης. Το response θα κάνει το get request ασύγχρονα και το result θα περιμένει την απάντηση. Τώρα θα κάνουμε τη serialize στο location για να πάρουμε το ID του location που ψάχνει ο χρήστης. Εδώ κάτω μου βγάζει λάθος με το result. Πρακτικά δεν αναγνωρίζει τον JSON. Πάμε παρακάτω, θα το βάλω μετά στη βιβλιοθήκη. Ωραία. Τώρα βάζουμε το επόμενο request. Πάμε να το βρούμε. Είναι αυτό εδώ. Δίνεις το ID για την ημερομηνία δίπλα-δίπλα. Λοιπόν, το κάνουμε επίσης με τον ίδιο τρόπο. Στο location βάζουμε το δικό μας location ή το location ID. Οπότε είναι από τα data που φτιάξαμε πάνω το ID, το wow ID, το string. Και μετά βάζουμε από τον date που θα μας δώσει. Τώρα να φτιάξουμε τον date εδώ. Το date times spec πρακτικά θα πάρουμε και θα το κάνουμε parse τώρα στα γρήγορα. Το κάνουμε ένα split σε 3 κομμάτια, στη μέρα, το μήνα και το χρόνο, και μετά θα δώσουμε στο κάθε ένα field του datetime το συγκεκριμένο. Το πρώτο είναι το year, το δεύτερο είναι το month, νομίζω, το τρίτο είναι το day. Year, month, τέλεια και day. Ωραία. Αυτό είναι το δεύτερο request μας. Τώρα το κάνουμε με ακριβώς τον ίδιο τρόπο, έτσι είναι copy-paste. Και πάλι δεν κάθομαι πολύ σε αυτό, επειδή δεν είναι ο σκοπός του όλης σημερινής παρουσίασης. Ο σκοπός είναι πώς θα το εμφανίσουμε και πώς θα το δείχνουμε στο χρήστη και πώς θα μπορεί να κάνει interact αυτός με αυτά τα δεδομένα. Κάνουμε και αυτόν τη serialize και το κάνουμε return, πάλι μας επιστρέφει ένα ολόκληρο array, κάνουμε return το πρώτο field του array, βάζω το JSON, το είναι λίγο περίεργο, δεν κατάλαβα τι ακριβώς. Το γράφω ολόκληρο για να μην χάνω χρόνο. Έτσι. Ωραία. System text to JSON. Και εδώ θα κάνουμε call to API. Το μετακινώ από κάτω, επειδή στην αρχή βρίσκω τον date. Φτιάξω μια μεταβλητή weather που θα φυλάω αυτά που μου δώσει το API.
Θέλω κάπου να τα κάνω store. Καλό είναι να βάλω και μια try. Έτσι. Δεν θα κάτσω να φτιάξω, ξέρω εγώ, διάφορα steps που θα να κοιτάνε αν υπάρχει λάθος πληροφορία και ξέρω εγώ, απλά θα βάλω μια try για να υπάρχει στα γρήγορα, για να μπορούμε να προχωρήσουμε. Και θα πούμε ότι έγινε αυτό, έχει exception. Αν υπήρξε exception και θα το πετάξουμε σαν message. Ωραία, αυτό το message μπορούμε να το δώσουμε τώρα και με το weather. Έτσι θα δώσουμε τη θερμοκρασία σε βαθμούς Κελσίου και θα δούμε αν δουλεύει το bot μας κανονικά. Το τρέχουμε, περιμένουμε. Θα με restart conversation. Ωραία. Tell me about the weather. Athens περιοχή. Tomorrow. Και μου λέει ολόσωστα Athens για αύριο και μου λέει τη θερμοκρασία. Τέλεια. What else can I do for you? Και μπορούμε να το ρωτήσουμε οτιδήποτε άλλο θέλουμε. Λοιπόν, τώρα πάμε να κάνουμε install το NumPy package για να φτιάξουμε μια κάρτα να το εμφανίζει πιο όμορφα. Adaptive cards. Χρησιμοποιούνται σε διάφορα projects. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και στο μποτάκι και το channel θα παίζει ρόλο στο πώς θα δείχνει το card. Το χειρίζεται το ίδιο το channel, αλλά το κάνει πολύ πιο όμορφο πρακτικά. Και θα το δείτε. Τώρα να το φτιάξουμε, είναι ένα attachment πρακτικά. Φτιάχνουμε μια adaptive card. Ωραία. Το version είναι 1, επειδή δουλεύει. Το speak είναι αυτό που θα λέει. Αυτό μας κάνει για τα bots. Επειδή είναι το τι θα λέει όταν εμφανίζεται η κάρτα. Αν η κάρτα εμφανίζεται μέσω Alexa, ξέρω εγώ, δεν θα μπορεί να δει την κάρτα ο χρήστης στα περισσότερα devices. Οπότε θα λέει αυτό που του γράψαμε στο speak. Φτιάχνουμε ένα text block. Ωραία, κάτι γράψαμε λάθος εκεί. Και εμφανίζουμε το text που είναι το state name, που είναι πρακτικά μια μικρή περιγραφούλα του καιρού. Έτσι, του βάζουμε το size να είναι large και bolder να φαίνεται ωραίο, να φαίνεται χοντρό. Λοιπόν, φτιάχνουμε άλλο ένα block για να βάλουμε τη θερμοκρασία, να του δείξουμε ακριβή θερμοκρασία. Temperature, ωραία. Και θα δώσουμε το κάνω casaint, ο λόγος είναι απλά για να κόψει τα διάδικα στα γρήγορα, να μην μπλέξουμε functions και ξέρω εγώ, απλά το κάνω casaint για να μου βγάζει απλά τους ακέραιους βαθμούς. Και τώρα θα του δώσω μια εικόνα, adaptive image. Και δίνουμε το URL και εμφανίζει την εικόνα. Τώρα αυτό εδώ μας δίνει εικόνες στο site, έτσι, μέσα από το API. Βασικά δεν είναι μέσα από το API, είναι το site που μας δίνει το API, μας δίνει και εικόνες. Βλέπουμε εδώ αυτό το static image weather PNG. Είναι μια εικόνα. Αν πάμε να κάνουμε copy το URL και μετά βάλουμε στη συνέχεια εκείνο, αντί API βάζουμε την εικόνα, το χ πρέπει να το αλλάξουμε με το abbreviation που χρησιμοποιεί για το συγκεκριμένο καιρό. Ας πούμε το abbreviation για το πρώτο είναι το LR, light rain νομίζω είναι. Αν πάμε εδώ και το γράψουμε LR αντί χ, θα μας δείξει την εικόνα για το light rain. Να, αυτή θέλουμε να τη δώσουμε στον bot μας, ανάλογα με το abbreviation που έχει κάθε φορά. Οπότε το κάνουμε copy όπως είναι αυτό το URL. Το πετάμε εδώ, αλλάζουμε το LR με το weather state abbreviation. Έτσι, και θα του πετάει και μια εικόνα. Ωραία. Φτιάχνουμε το attachment. Ωραία. Το κάνουμε return και τώρα πάμε να το καλέσουμε.
Εκεί που είχαμε αυτό το μήνυμα, σβήνουμε το μήνυμα, δεν χρειάζεται το μήνυμα πια, θα πετάμε κάρτα. Έτσι. Result card και καλούμε τη Create Adaptive Card Attachment. Και κανονικά το ίδιο ακριβώς είναι. Έτσι, με Message Factory, αντί να του δίνουμε text, του δίνουμε μία κάρτα, ένα attachment. Μάλλον. Έτσι που αυτό έχει μία κάρτα. Το τρέχουμε και πάμε να δούμε πώς εμφανίζεται. Λοιπόν, του λέμε Tell me about the weather, για να μας πει για τον καιρό, κλασικά. What's your location? Athens. The time of the forecast yesterday, για παράδειγμα. Και μας λέει, θες στην Αθήνα χθες? Ναι. Heavy cloud. Ωραία. Temperature 17 βαθμοί και μας βάζει για την εικόνα. What else can I do for you? Nothing. Και δεν κατάλαβε τι του είπε. Αυτό μπορούμε να το φτιάξουμε με τη χρήση Q&A Maker ή του ChitChat, που τώρα πια είναι ένα module του Q&A Maker. Πάμε στο qnamaker.ai, πατάμε Create a Knowledge Base και θα μας πάει στο Azure Portal για να φτιάξουμε ένα Knowledge Base. Βάζουμε το resource group που είχαμε, βάζουμε ένα όνομα, Weather Pro, IT Pro Dev, Weather Knowledge Base. Αν δεν σας βρίσκει subscription και όλα αυτά, απλά αλλάξτε τοποθεσία και πατήστε Create, αυτό. Και περιμένουμε να κάνει deploy. Μόλις κάνει deploy δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι άλλο μέσω του Azure. Το refresh δεν συνιστώ να το πατήσετε από εκεί, πατήστε το πάνω από τον browser καλύτερα. Και αν σας βγάζει προβληματάκια του στυλ αυτό, no endpoint keys found, απλά δώστε του λίγο χρόνο. Έτσι, και ξανακάνετε refresh από πάνω. Σημαντικό. Δώστε του χρόνο, εγώ του δώσα εδώ λίγο χρόνο, του δώσα κάνα 5 λεπτό. Να τα. Θέλουμε chitchat και extraction. Δεν θα κάνουμε extraction, αλλά θα χρησιμοποιήσουμε το chitchat, οπότε επιλέγουμε τη γλώσσα για το chitchat και το extraction. Δίνουμε ένα όνομα στο knowledge base που φτιάχνουμε. Δεν χρησιμοποιούμε το extraction καθόλου, όπως είπαμε. Και πάμε στο chitchat και επιλέγουμε ένα personality. Εγώ βάζω συνήθως friendly, μου αρέσει το friendly. Πατάμε create. Ωραία, περιμένουμε λίγο κανονικά. Ωραία. Μας εμφανίζει αυτά. Αυτά είναι ερωτήσεις, όλες οι πιθανές ερωτήσεις αριστερά και έχουν αυτή την πιθανή απάντηση. Και έχουμε πολλές απαντήσεις. Δηλαδή, αν πάμε κάτω, να και άλλη απάντηση. Ας πούμε, αν του πεις Are you a boy, θα σου πει That doesn't really apply to me. Αν του πεις Are you a female, θα σου πει πάλι That doesn't really apply to me. Και έχει πολλές. Αν πάμε κάτω, έχει 9 σελίδες. Και είναι, βλέπετε πόσο είναι το scroll από αυτά δεξιά. Έχει πολλές ερωτήσεις. Πατάμε Save and Train, περιμένουμε και μετά μόλις τελειώσει πάμε Publish, πατάμε Publish, ξαναπεριμένουμε. Ωραία, και μας εμφανίζει μετά από λίγο χρόνο αυτό εδώ. Είναι σημαντικό αυτό, αυτό τρέχει ακόμη, ωραία, το κλείνουμε. Είναι σημαντική εκείνη η σελίδα, διότι έχει μέσα τα keys μας για το Knowledge Base. Πάω στο Flight Booking Recognizer, το αρχείο που είναι αυτό που χρησιμοποιεί το Louis και φτιάχνω τα τρία πράγματα που χρειαζόμαστε. Το Knowledge Base ID, το Endpoint Key και το Hostname. Έτσι είναι τρία strings πρακτικά. Αυτά θα τα πάρω από τη σελίδα που μου βγάλε όταν έκανα Publish. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα παίρνουμε το Hostname. Είναι εκείνη εκεί η γραμμή. Μετά πάμε να πάρουμε ID, είναι από το πρώτο, από το post, εκείνος αριθμός. Και μετά το endpoint key είναι εκείνο που γράφει endpoint key. Πολύ απλό. Ωραία. Πάμε να φτιάξουμε τώρα ένα... Ωραία, πρέπει να κατεβάσουμε πρώτα από το NuGet package για το Q&A Maker. Θα γράψουμε Q&A Maker. Ωραία, μας το έβγαλε. Να το. Πάμε να το κάνουμε install. Εδώ έχει ένα θέμα. Τι θέμα? Είναι ότι το bot builder dialogues θέλει update. Πρακτικά, αυτό λέει. Πάμε, βρίσκουμε αυτό, το κάνουμε update. Είναι outdated επειδή τώρα το κατεβάσαμε από το Azure. Θα πρέπει να κάνουμε όλα update. Αλλά για λόγους χρόνου κάνουμε update μόνο αυτό που χρειάζεται, που είναι independent πάνω του Q&A Maker, και κάνουμε install τώρα το Q&A Maker.
install. OK, accept. Ναι, OK, αν όλα πήγαν καλά θα μας γράψει finished. Κλείνουμε και πάμε και συνεχίζουμε. Φτιάξουμε το Q&A maker. Το ονομάζω sample Q&A επειδή έχει μόνο το chit chat. Το set το βάζω private επειδή δεν θα έχεις κανονικά κάποιο λόγο να κάνεις set κάτι στο Q&A maker, απλά το ρωτάς να σου δώσει τις απαντήσεις. Δεν χρειάζεται να κάνεις set κάτι, δεν χρειάζεται να αλλάξεις κάποια ερώτηση και απάντηση. Και απλά το κάνω initialize. Έτσι, του δίνω τα keys πρακτικά. Αυτό. Και τώρα θα μπορώ να το καλέσω κανονικά όπως ακριβώς καλάω το Louis. Πάμε εδώ. Στον default που είναι εκεί που πάνε όλα τα unhandled intents. Και φτιάχνω ένα knowledge base result που είναι Louis recognizer.sampleqa που είναι αυτό που φτιάξαμε τώρα. Get answer async και το step context.context είναι αυτό που έγραψε ο χρήστης. Αν υπάρχει το πρώτο result, πρακτικά αυτό λέω, και αν δεν είναι null, τότε θα του επιστρέψεις αυτό που απάντησε, θα κάνεις replace τον dialog με αυτό που απάντησε το knowledge base. Ωραία. Που είναι το 0 είναι το ίδιο με το first default πρακτικά. Απλά ξέρω ότι υπάρχει, οπότε δεν θα μου κάνει crash. Και μετά στο else βάζω το αρχικό μήνυμα που υπήρχε, το sorry I didn't get that. Έτσι, αν δεν το βρει ούτε το knowledge base πρακτικά του λέω, τότε δείξε το sorry I didn't get that. Το τρέχουμε και πάμε να δούμε τι άλλαξε. Ωραία. Θεματάκια. Hello. Μας λέει hi. Τέλεια. Can you tell me about the weather? Και θα μας πει what's your location. Μπήκε κατευθείαν στο διάλογο. London. Last Monday είναι η μέρα που θέλω. Και θα μου πει αυτή ήταν η τελευταία Δευτέρα στο Λονδίνο. Σωστά, σωστά, ωραία. Πατάμε yes. Και μας πετάει showers. Temperature έχει 8 βαθμούς στο Λονδίνο. Ωραία. Και μου λέει what else can I do for you? Του πω nothing. Θα το καταλάβει και θα μου πει όσο. Ωραία, τώρα το κάναμε αμέσως να είναι πιο conversational. Αν του ξαναπούμε τώρα για τον καιρό, θα ξαναμπεί μέσα στο ίδιο dialog. Can I have the weather please? Μου λέει what's your location? Οπότε ξαναμπήκε στο διάλογο. Δουλεύει μια χαρά. Κλείνουμε και πάμε τώρα να ανεβάσουμε τα changes που κάναμε στο Azure. Θα φτιάξουμε ένα καινούριο commit, add weather functionality και chitchat. Ωραία, φτιάχνουμε το commit και το κάνουμε push. Ωραία, φτιάχτηκε, πατάμε sync, push, περιμένουμε λιγάκι. Τέλεια. Τώρα, ο λόγος που το έκανα όλο αυτό είναι για να δουλεύει στο Teams. Διότι τώρα πρακτικά το έκανα release, αυτά που έκανα. Εντάξει, τώρα στο Teams θέλει λίγη ώρα μέχρι να κάνει build, να κάνει deploy όλα αυτά και να ξαναξεκινήσει στο Teams, αλλά εντάξει, του στέλνουμε μερικά μηνυματάκια μέχρι να πάρει μπρος. Πρέπει να περιμένουμε λίγη ώρα και ίσως το πρώτο μήνυμα να έχει κάνα θεματάκι. Μετά θα λειτουργεί κανονικά. Το περιμένουμε λιγάκι. Έχει περίμενε. Λοιπόν, ξαναγράφω hello. Ωραία, απάντησε. Okay, hi. Ωραία, πήρε μπρος. Λοιπόν, can you tell me about the weather?
What's your location? Athens. Specify the time. Last Monday. Και μου απαντάει με τον ίδιο τρόπο. Ωραία. Και να την κάρτα. Η κάρτα εντάξει θέλει γλιτσάρει λίγο την πρώτη φορά. Σκρολάρουμε λίγο. Ωραία. Και μου λέει light rain, 15 βαθμούς. Τέλεια. What else can I do for you? Του λέω thank you. Και μου απαντάει you are very welcome. Αυτά είχα να δείξω. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ το IT Pro Dev Connections 2020 που με κάλεσε και μου έδωσε αυτή την ευκαιρία. Ευχαριστώ πολύ όσους ήταν εδώ και παρακολούθησαν το presentation μου. Καλή συνέχεια.